Γεια, είμαι ο Μένιος Ζαφίρ και σήμερα θα ξαναπαίξουμε Dream League Soccer. Ελπίζω να σας αρέσει έτσι όπως να ενθουσιάζει όπως θα παίξω. Η ομάδα μου είναι Ολυμπιακός, θα έχω μιλάσει έτσι. Βλέπετε το Μίγες και Πάρντο. Θα αλλάξω το σχήμα, θα βάλω εδώ, εντάξει. Είστε έτοιμοι να παίξουμε και πάμε να παίξουμε. Είναι και εδώ ο αδερφός μου, θα πει ένα γεια. Αυτό ήταν το γεια του αδερφού μου, του Χρήστου Ζαφίρ. Μην κουνάς. Πάλι αυτό ήταν το αδερφό μου, αυτό το γεια. Και τώρα σας είπε τι κάνετε. Και τώρα σας λέει θα το φάτε. Τι έχασα! Δεν το πιστεύω κυρίες και κύριοι. Κοιτάξτε τι έχασα. Ο αδερφός μου τώρα με βρίζει στη γλώσσα του. Δεν πάω καλά κυρίες και κύριοι. Κοιτάξτε τι έχασα. Κοιτάξτε τι έχασα. Κλείνει το σουτ. Τι έχασα, δεν το πιστεύω. Είναι το πρώτο βίντεο που κάνω με παιχνίδι. Εκτός από το Mortal Kombat που το κάνω ο αδερφός μου. Οπότε μπορείτε να λέω και μερικές βλακίες. Δεν ξέρω. Το πιάνει ξανά. Και τώρα θα δείτε μόλις κάνουμε το corner. Όχι ρε, γαμό. Τώρα μου είπε ο αδερφός μου στη γλώσσα του να κάνω κόλπα. Θα κάνω. Τώρα θα δείτε. Γαμό δεν μου πιάνουνε. Γιατί? Έκανα ένα κόλπο και άλλο κόλπο και πέρασα, όχι μου φύγει η μπάλα. Και άλλο κόλπο. Γαμό. Ο αδερφός μου τώρα στη γλώσσα του με λέει άχρηστο. Δεν ξέρω γιατί. Γκολ που έβαλα, ο αδερφός μου τώρα χαίρεται πάρα πολύ στη γλώσσα του. Χαίρεται πάρα πολύ. Γκολ, δεν το περίμενα ότι θα μπει αυτό το γκολ. Γκολάρα. Ποιος το βάλε? Ο Τσόρι Ντομίνγκες. Ο αδερφός μου τώρα μου λέει ότι συγχαρητήριά μου. Κάνω μια πάσα. Δεν μπορούμε να παίξουμε δεύτερο μήχρονο κυρίες και κύριοι. Δεν ξέρω γιατί μου έχει κολλήσει κυρίες και κύριοι. Θα παίξω και το δεύτερο. Όχι όλο. Ο αδελφός μου λέει στη γλώσσα του να το παίξει εκείνος. Όμως εγώ του λέω όχι στη γλώσσα του. Μου λέει γιατί. Τώρα μου λέει γιατί, να τον ακούτε κι εσείς. Του λέω, τώρα θα του πω επειδή δεν έχει χρόνο. Γεια φίλοι μου, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Τα λέμε την επόμενη φορά.